Με την τοποθέτηση 111 πασάλων σε βάθος 50 μέτρων, προχώρησε η Lambda Development στο καθοριστικό βήμα για την ολοκλήρωση της θεμελίωσης του Riviera Tower στο ελληνικό, του πρώτου πράσινου ουρανοξύστη στη χώρα μας, ύψους 200 μέτρων και 50 ορόφων. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα, εξειδικευμένοι μηχανικοί, τεχνικοί και εργατικό προσωπικό εργάστηκαν σε 8 ώρες βάρδιες, για περισσότερες από 40 συνεχόμενες ώρες χωρίς διακοπή, ολοκληρώνοντας μία πρωτοποριακή μέθοδο σκυροδέτησης. Το συνολικό σκυρόδεμα που απαιτήθηκε έφτασε τα 7.500 κυβικά μέτρα και χρειάστηκαν ταυτόχρονα 8 αντλίες σκυροδέματος και περισσότερα από 120 οχήματα μεταφοράς σκυροδέματος. Ο συνολικός σιδηρός οπλισμός ανήλθε σε 1.760 τόνους. Σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα της κατασκευής του Riviera Tower, ακολουθεί η σκυροδέτηση των υπογείων και της πλάκας δαπέδου ισογείου, που θα είναι ορατή σε όλους από τη λεωφόρο Ποσειδώνος έως το τέλος του χρόνου. Η ολοκλήρωση του μεγαλύτερου πράσινου παραθαλάσσιου οικιστικού πύργου στη Μεσόγειο αναμένεται στις αρχές του 2026.